Συγχαρητήρια καταρχήν από όλους μας. Είναι πραγματικά ένα μικρό θαύμα το ότι σώθηκε αυτός ο άνθρωπος. Είναι μια σειρά από απίστευτες συμπτώσεις. Τον συνάντησε στο νοσοκομείο. Πες μας σε παρακαλώ τι σου είπε. Θα ήθελα να πω καταρχήν ότι τα συγχαρητήρια ανήκουν στην ομάδα διάσωσης περισσότερο. Εμείς δεν κάναμε τίποτα περισσότερο από ό,τι θα έκανε ο καθένας στη θέση μας. Το συναντήσαμε στο νοσοκομείο. Πρώτα απ' όλα να σας πω ότι οι γιατροί μιλούν για ένα θαύμα. Κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει πώς κατάφερε να επιβιώσει. Ο ίδιος υποστηρίζει ότι την ώρα του σεισμού χώθηκε κάτω από ένα γραφείο και βρέθηκε σε ένα χώρο προστατευμένος χωρίς να καταπλακωθεί και να τραυματιστεί από τα χαλάσματα που γκρεμίστηκε ένα κτίριο 4 ορόφων από πάνω του. Μπόρεσε μέσω σκοτάδι να ψηλαφίσει γύρω του και να βρει πατατάκια και κοκακόλες, αναψυκτικά δηλαδή, με τα οποία κατάφερε να συντηρηθεί 12 μέρες. Μας είπε ότι ήταν σκοτάδι γύρω του, ότι δεν καταλάβαινε πώς περνούσαν οι ώρες και οι μέρες, ότι κοιμόταν πάρα πολύ, ότι αν ήξερε ότι είχε μείνει κάτω από τα ερείπια για 12 ημέρες, ίσως να μην άντεχε. Πίστευε ότι ήταν εκεί γύρω στις 3 με 4 ημέρες και κάθε τόσο όταν άκουγε ελικόπτερα πάνω από το κεφάλι του είχε την εντύπωση ότι έρχονται οι μπουλντόζες για να τον βγάλει. Χτυπούσε συχνά ένα κομμάτι ξύλο με το χέρι του προκειμένου να δώσει σήμα σε κάποιον που θα μπορούσε να ακούσει την έκκλησή του για βοήθεια. Μέσα στην ατυχία του αυτή ήταν τυχερός, γιατί στο συγκεκριμένο κτίριο που έπεσε υπήρχε ένα παντοπολείο, είχε δηλαδή τις προμήθειες, ήταν και το ξενοδοχείο και μπήκαν πληθυκολόγοι οι οποίοι άκουσαν τους χτύπους του και κατάλαβαν ότι υπάρχει κάποιος άνθρωπος ζωντανός. Σε αυτούς φώναξε για πρώτη φορά και τους είπε να ειδοποιήσουν τον αδερφό του και αργότερα, πολύ αργότερα ήρθαμε εμείς σε επαφή με τον αδερφό του όταν περνώντας από εκείνο το σημείο τον είδαμε να βγαίνει από τα χαλάσματα και να φωνάζει ότι ακούει τον αδερφό του ότι είναι εκεί και είναι ζωντανός. Είναι μια σειρά από απίστευτες συμπτώσεις. Δεν νομίζω να υπάρχει προηγούμενο 12 μέρες άνθρωπος στα ερείπια μετά από σεισμό και να βγαίνει ζωντανός. Τώρα, μια φράση ακόμα. Ελπίζω να μην πέσει η γραμμή. Υπάρχουν πληροφορίες μετά από το κοντρόλ για 2 ακόμα εγκλωβισμένους που ακούγονται και σπέβδει η ελληνική ομάδα διάσωσης. Έχουμε φτάσει στο σημείο, έχουν έρθει και οι Αμερικανοί διασώστες εδώ. Νομίζω ότι από στιγμή στη στιγμή έρχονται και οι Έλληνες. Η πρώτη εντύπωση είναι ότι υπάρχουν πληροφορίες, αλλά δεν έχει βρεθεί κανείς ο οποίος να το έχει ακούσει ο ίδιος την έκκληση για βοήθεια των επιζώντων από αυτή εδώ την περιοχή που βρισκόμαστε. Έχουν έρθει τα ειδικά σκυλιά που έχουν στη διάθεσή τους οι Αμερικανοί διασώστες. Γίνεται μια έρευνα, αλλά για την ώρα δεν υπάρχει ιδιαίτερη αισιοδοξία ότι μιλάμε για μια πληροφορία που έχει βάση. Σωτήρη Δανέη, σε ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκρισή σου ζωντανά από την